Στο πρώτο μέρος του οδηπορικού μας στα απομακοχώρια της ορεινής Ξάνθης, γνωρίσαμε ανθρώπους φιλόξενους που μας άνοιξαν τα σπίτια τους για να μας μαγειρέψουν παραδοσιακές συνταγές, να μας μιλήσουν για τη ζωή και τις παραδόσεις τους και να μας ξεναγήσουν σε κάθε γωνιά του τόπου τους. Περάσαμε από τη Σμήνθη, την Νίκη, τον Κένταβρο, τον Εχίνο και την Πάχνη. Στο σημερινό επεισόδιο θα επισκεφτούμε το Ωραίο, το Ρεύμα αλλά και τη Γλάφκη. Καλή σας απόλαυση! Ήρθαμε σε άλλο ένα μειονοτικό χωριό της ορεινής Ξάνθης, το Ωραίο. Σέλο λέγεται στα Πομάκικα. Είμαστε σε 620 μέτρα υψόμετρο και τώρα θα σας πω και την έκπληξη. Από αυτό το χωριό κατάγεται η Ρίτα Βίλσον. Ποια είναι αυτή για όσους δεν ξέρουν? Το καλοκαίρι έγινε μια συναυλία στο Ηρώδειο με αφορμή την επιστροφή των Μαρμάρων στην Ελλάδα. Ήταν ο Ντέσμοντ Τσάιλντ, η Ρίτα Βίλσον και πάρα πολλοί άλλοι καλλιτέχνες και βέβαια ποιος θα περίμενε ότι η καταγωγή της θα ήταν από το Ωραίο εδώ στην ορεινή Ξάνθη. Τώρα το τζάκωσα και δεν μας φεύγει. Ο φίλος μου ο Ρετζέπ. Γεια σου. Ήρθατε. Τι κάνεις? Πολύ καλά, εσείς? Σε ευχαριστούμε για το κέρασμα. Δεν έχει καφενείο, να σκεράσουμε ένα καφέ. Πες μας δύο λόγια για εδώ για το χωριό. Πώς έχετε μεγαλώσει, συνήθειες, πώς περνάτε τη μέρα σας? Εσύ ξέρω ότι έχεις και το κατάστημα εδώ. Έχουμε, ναι, έχουμε. Είναι το μόνο μαγαζί από το 31. Ο παππούς μου, ο μπάς μου, εγώ και τώρα στα παιδιά του μεταβίβω σε αυτή τη χρονιά. Μπράβο. Συνεχόμενο, χωρίς διακοπές, χωρίς τίποτα. Πώς περνάγατε εδώ μικρή? Έχει αλλάξει καθόλου? Εδώ ήμασταν πάρα πολύ καλά όταν ήταν με τα καπνά. Μονοκαλλιέργεια έχουμε, έλεγα και στον κύριο. Μονοκαλλιέργεια έχουμε εδώ, μόνο με καπνά. Άλλη παραγωγή δεν μπορούμε να βγάλουμε. Και η νεολαία τώρα που ο καπνός έχει τώρα 3,5 ευρώ με 4 ευρώ. Ξέρω καπνό να του μαζέψει ένα χρόνο έχει δουλειά. Και θα βγάλει 2-3 χιλιάρικα το χρόνο. Με εκείνα δεν μπορεί να καλύψει το γάτο. Και έτσι η νεολαία μας φεύγει. Εδώ που είχαμε 1.200 κατοίκους μείνανε 400. 400, Και αυτοί σαν και εμένα που τρέμουν τα χέρια μας. Εσύ είσαι θηρίο. Θηρίο είμαι, έτσι φαίνεται. Εγώ σε βλέπω εδώ να στο μαγαζί σου, δεν βλέπω άλλον. Εσένα βλέπω. Εντάξει, εγώ σου ζω, εδώ θα είμαι. Πάνε Γερμανία και φεύγουν γενικά να δουλέψουν. Φεύγουν στη Ξάνθη πηγαίνουν. Στην Ξάνθη περισσότεροι. Αυτό έλεγα εγώ ότι κάνουν αυτό ένα λάθος μεγάλο. Τώρα θα πεις μόνο αυτό σε ενδιαφέρει. Ο καπνός πουλιέται στο μαγαζί μου 270 ευρώ το κιλό. Το κιλό. Από αυτά λέμε εμάς να μας δώσουν το 3%, να βάλουν ένα πλαφόν 10 ευρώ το κιλό για να μπορεί να κρατηθεί η νεολαία εδώ για να κρατάμε τα σύνορά μας. Πες όμως τώρα για ένα κουτσομπολιό. Ναι. Από εδώ είναι η Ρίτα Βίλσον. Ναι, είναι γενικά από το Ωραίο, από τον κάτω Μαχαλά, πώς λέγεται? Είναι συνοικισμός του Ωραίου. Του Ωραίου. Ρεύμα, 7 χιλιόμετρα από εδώ. Έχει έρθει ποτέ? Ήρθε μια φορά και ένα περίεργο που μας φάνηκε εμάς, από εκεί που περνούσε, νέκουραναν τα πάντα και τα τηλέφωνα και η τηλεόραση. Πώς γινόταν αυτό δεν ξέρω. Περνούσε από εδώ, έφευγε, απομακρυνόταν, δούλευαν πάλι η τηλεόραση. Μόνη της έσβηνε. Τι πράγμα ήταν εκείνο. Την παρακολουθούσαν μάλλον. Ναι, δεν να σταματήσουν τα πάντα. Κάτι μαύρο αυτοκίνητα, τζιπάρες και τέτοια. Είμαστε εδώ στο χωριό Ρεύμα μαζί με φίλους. Εδώ βέβαια Υλοτόμος, Ντουβάρι, τον βλέπετε. Πιστός. Ο Χασάν. Χασάν, για πες μας λίγα πράγματα για το χωριό. Ναι, από εδώ γεννηθήκαμε εδώ αυτά τα χρόνια, μεγαλώσαμε και αρχίσαμε την υλοτομία. Και δόξα τω Θεώ, μεροκάματο βγαίνει. Βγαίνει μεροκάματο. Βγαίνει, όταν δουλεύεις βγαίνει το μεροκάματο. Μπράβο. Και να σου πω πόσες ώρες χρειάζεται να δουλεύεις την ημέρα? Αναλόγως. Από το πρωί από τις 8 ώρα πιάνουμε μέχρι δικιά μας δουλειά είναι, εμπορία δουλεύουμε. Και μετά πού το πουλάς, την ξύλια? Στον έμπορα. Στον έμπορα κατευθείαν και μετά φεύγει για όλες τις περιοχές της Ελλάδος, ας πούμε. Έχουμε ένα έμπορα, η Σακβίλης λέγεται από την Δράμα. Αυτός παίρνει, ό,τι βγάζουμε στον δρόμο τα παίρνει αυτός. Και ακόμα εσείς έχετε συγκεκριμένα σημεία, πάτε και κόβετε? Ναι, έρχεται το αρχείο που σημάνει στις στάδια βγάζει κάθε χρόνο που
ανά 10 χρόνια. Κόβεται η συστάδε. Είσαι παντρεμένος? Ναι. Έχεις και παιδάκια? 2 παιδιά. Ένας είναι ο μεγάλος. Εσύ, ντουβάρι και εσύ, Και αυτός μαζί μου. Ναι, δουλεύει. Δουλεύει και αυτός μαζί Για να δω. μου. Ναι, εντάξει. θέλει δουλίτσα. Και εσύ, έχω μάθει ότι τώρα τελευταία ασχολείσαι με την υλοτομία. Για πες. Ονομάζομαι Κενάν. Γεια σου ρε Σπουδάζω Κενάν. ελληνική φιλολογία. Ελληνική φιλολογία. Ναι. Άρα μας διορθώνεις όλους εδώ. Προσπάθουμε. Μόλις τελείωσα τις σπουδές πήγα φαντάρος και μετά σκέφτηκα να ασχοληθώ με το τομέα που έχω σπουδάσει. Δεν έτυχε. Έκατσα να δουλέψω με τον πατέρα μου στα ξύλα. Ήθελα να το βοηθήσω και αυτόν, τόσα χρόνια με στήριξε. Πρέπει να το στηρίξω κι εγώ. Πολύ σωστός. Αυτή τη στιγμή με αυτό ασχολούμαστε. Δεν σκέφτεσαι να ασχοληθείς με αυτό που Θα σπούδασες? ασχοληθώ, εννοείται πως θα ασχοληθώ. Καθηγητής, δάσκαλος, θες να πας? Ιδιαίτερα φροντιστήρια και τέτοια, μεταφράσεις. Να σας ρωτήσω και ένα κουτσομπολιό τώρα εδώ. Εδώ έχω μάθει ότι γεννήθηκε ή είναι η Ρίτα Βίλσον εδώ, Ναι. του Τόμ Χάνκς η γυναίκα. Ναι. Για δείξε μου το σπιτάκι της ποιο είναι. Είναι απέναντι. Εκεί γεννήθηκε. Ναι. Τι σας έχουν πει οι γονείς, γιατί δεν πρόκειται να θυμάστε εσείς. Ότι εκεί γεννήθηκε και έφυγε από εδώ μετά από κάποια χρόνια. Ο παπάς του ήταν Ισμαήλ, νομίζω. Κάπως έτσι. Ισμαήλ, ναι. Έχει έρθει καθόλου εδώ? Έχει έρθει. Έχει έρθει για μια φορά να δει τον τόπο καταγωγής Ναι, της. τόπο καταγωγής. Όχι να φτιάξει κάτι. Για να δει το χωριό της. Δηλαδή. Είστε περήφανοι που είναι μια τεράστια στάρ Είμαστε, εννοείται. από το χωριό σας. Ναι, βέβαια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς Και ευχαριστούμε. φωνάζουμε όλοι μαζί γυρίζοντας. Γυρίζοντας. Πάμε. Γυρίζοντας. Έτσι, μπράβο. Μέσα σε αυτό το μαγευτικό τοπίο που βρισκόμαστε, δεν μπορώ να σας το περιγράψω, γίνεται καλλιέργεια πέστροφας. Και έξω, αφού την καλλιεργήσουν, την καταβροχθίζουν. Εμείς θα τις ταΐσουμε και τρέχουν όλες μαζεμένες να πάρουν την τροφή. Καλά, πρώτη φορά μπαίνω σε τέτοια καλλιέργεια και πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ. Κάτσε να προσέχουμε όμως, μην πέσουμε και μέσα. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται, κοιτάξτε εδώ πόσες είναι μαζεμένες και μόλις ρίξω λίγο ακόμα τροφούλα, κοιτάξτε εδώ, μόλις ρίξω λίγο ακόμα τροφούλα, τι έχει να γίνει. Δείτε τώρα. Δείτε τώρα εδώ, θα ανέβουν. Μου φαίνεται όλο ζητάνε. Δείτε πώς θα τρέξουν τώρα, εδώ. Για να φάνε. Πού να ξέρανε τι θα συμβεί μετά. Πλάκα κάνω, διότι εγώ προσωπικά δεν τρώω πέστη. Εδώ στο ωραίο κατεβήκαμε και ψάξαμε να βρούμε τα ωραιότερά του σημεία. Και βέβαια βλέπετε το απίθανο πλάνο αυτό που διαδραματίζεται στα μάτια σας. Χουσεΐν όμως θα μας πει την ιστορία αυτού του γεφυριού αλλά και του πιο παλιού νερόμυλου που υπάρχει εδώ στο Ωραίο. Λοιπόν, αυτό εδώ το γεφύρι που βλέπουμε είναι το γεφύρι του παπά, που έχει μια ιστορία περίπου 600-700 χρόνια. Ο νερόμυλος που είναι πίσω μας ακριβώς είναι ο πιο παλιός μήλος που υπάρχει στην περιοχή και μάζευε γύρω-γύρω όλα τα χωριά για να μπορούν να κάνουν τα αλεύρια τους οι άνθρωποι, για να μπορούν να βγάζουν το χειμώνα με τις δύσκολες συνθήκες τότε που επικρατούσαν. Τώρα στα χρόνια μας υπάρχει νερόμυλος που να λειτουργεί? Δύσκολα. Δύσκολα, Δύσκολα, ναι. Δεν υπάρχει, δηλαδή είναι όλα όσοι υπήρχαν παλιά έχουν εγκαταλειφθεί και έχουν πέσει, έχουν γκρεμιστεί. Συνήθως όλα, γιατί έμειναν όλα παρατημένα. Γιατί εδώ ας πούμε βλέπω ότι είναι κλειδωμένος, βλέπω το σπιτάκι δίπλα κάποιου που είχε το νερόμυλο. Ναι. Ο παππούς που το λειτουργούσε πριν ας πούμε 7-8 χρόνια, συγχωρέθηκε και αυτός. Και Οπότε έμεινε, πάει ο νερόμυλος. πάει ο νερόμυλος. Χουσέιν, τέλεια, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ Να ευχαριστώ. είσαι καλά. Εδώ είναι ο πιο παλιός νερόμυλος και τώρα ο Χουσέιν θα μας πει πώς λειτουργούσε το παλιό αυτό πλυντήριο. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι όπως βλέπετε το πιο παλιό πλυντήριο που υπάρχει στον κόσμο. Ρίχνανε οι άνθρωποι εδώ τα κιλίμια τους μέσα. Η πίεση του νερού που έπεφτε από πάνω τα έπλυνε
και τα βγάζανε γύρω-γύρω για να στεγνώσουν. Και όλο αυτό το χωριό του Ωραίου ερχόταν εδώ και έπλαινε τα κιλίμια του. Όχι μόνο το Ωραίο, γενικά όσα χωριά ήταν γύρω στην περιοχή, εδώ ερχόντουσαν και πλέναν τα κιλίμια του. Η καλύτερη δουλειά ήταν τότε. Να σε καλά. Το χωριό μας ειδικά έρχονταν παραθεριστές για κάποιες ασθένειες και είχε το καλύτερο αυτό κλίμα. Αλλά έρχονταν, δεν είχαν πού να κάτσουν οι άνθρωποι. Κάνανε 3 σπιτάκια εκεί απάνω, όσο ήταν κοινότητα εδώ. Τέλεια όμως, ξύλινα, όμορφα, με πατάρια, με κρεβάτια. Έπεσαν οι κοινότητες, μπήκαν οι δήμοι και τώρα πάνε βάζουν ζώα μέσα. Έρχεστε εσείς μουσαφιρέοι, έτσι λέω εγώ, δεν λέω ξένοι. Έτσι είμαστε. Μουσαφιρέοι, Έλληνες εδώ. Έρχονται και δεν έχουν που να διανυκτερεύσουν για να απολαύσουν και αύριο, λέει, το περιβάλλον. Δεν έρχονται κάποιος να ενδιαφέρει, μόνο στους ψύχους έρχονται. Αυτό είναι παντού όμως, μην φοβάσαι ότι είναι μόνο σε σένα. Εμείς είμαστε απομονωμένοι και όταν δούμε έτσι έναν μουσαφίρι, μας ανοίγει όρεξη, λέμε, μας μέτρησε για ανθρώπους, γαμώτο. Εμείς πάντως να ξέρεις ότι ήρθαμε εδώ βόλτα για να αναδείξουμε το τουριστικό μέρος και τους ανθρώπους. Δείξτε του να δούμε ότι το δείξατε. Να είσαι σίγουρος. Να επηρεαστούν μερικοί. Να είσαι σίγουρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε στη Γλάφκη, σε ένα ακόμα μειονοτικό χωριό της ορεινής Ξάνθης. Και είμαστε εδώ με τον Ορχάν. Ναι. Ορχάν, πες μου πώς περνάτε εδώ στο χωριό και τι ακριβώς κάνεις εσύ εδώ. Εγώ γεννήθηκα στη Γλάφκη, γεννήθηκα το 1979. Περάσαμε δύσκολα γιατί τότε η περιοχή ήταν λίγο απομονωμένη, τα σχολεία περιορισμένα. Οι γονείς μας, για παράδειγμα, πίσω από το τζαμί, από κάτω, εκείνο το κτίριο ήταν κάποτε το σχολείο. Και επειδή περνούσαν δύσκολα, δεν υπήρχαν τότε, ήταν μόνο αγροτιά, ασχολιόταν μόνο με τα καπνά και με κτηνοτροφία. Εμείς σιγά σιγά όταν βγήκαμε, είπαμε να αλλάξει λίγο αυτό. Ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί μόνο με τον καπνό η ζωή, ας πούμε, εδώ σε αυτή την περιοχή. Πρέπει να ανοιχτούμε λίγο και στην μόρφωση και στην εκπαίδευση. Σιγά σιγά αναζητήσανε, φτιάξανε το 1978, την επόμενη χρονιά γεννήθηκα εγώ, λίγο έξω από το χωριό, ένα μεγάλο σχολείο. Και έτσι από εδώ που ήταν αυτό το δημοτικό απέναντι λίγο πιο κάτω από το τζάμι, μεταφέρθηκαν τα παιδιά εκεί. Ξεκινήσαμε, μετά είπαμε, δεν θα φτιάξουν και ένα γυμνάσιο, ας πούμε, και ένα λύκειο. Δεν μπορούν τα παιδιά να συνεχίσουν το σχολείο. Σιγά σιγά με το καιρό υπήρχε μόνο στον Εχίνο ένα γυμνάσιο. Κάνανε και παράρτημα. Ναι, αλλά δεν έχουμε κτίριο, γιατί βλέπετε το χωριό. Έχουμε και το σχέδιο πόλεως. Με αποτέλεσμα τα σπίτια να είναι το ένα πάνω στο άλλο. Και λέει, τι θα κάνουμε, θα μείνουμε, λέει, το απόγευμα. Με διπλή βάρδια, απογευματινή βάρδια, να κάνουμε, λέει, το γυμνάσιο. Φτιάχτηκε το γυμνάσιο, ξεκίνησε. Η αδελφή μου, ας πούμε, ήταν από τις πρώτες που αποφυτίσανε, το 76 είναι γεννητής αυτή. Εμείς το 1993 εγώ αποφύτησα από το γυμνάσιο. Τότε ο συγχωρεμένος, ο πρώτος Δημοκρατίας Στεφανόπουλος, κάνοντας μια περιοδεία εδώ στην περιοχή αυτή, εμείς αντί να του λέμε θέλουμε δρόμους αγροτικούς, του φωνάζαμε, ήμασταν 11 μαθητές, τον υποδεχτήκαμε στο φυλάκιο, όπως ερχόσασταν στο χωριό. Έχει ένα λόχο εκεί. Εκεί και του λέγαμε, εμείς θέλουμε σχολείο. Δίνει εντολή, λέει, το Σεπτέμβριο αυτά τα παιδιά, λέει, και τα 11 θέλουν να τα δω, λέει, σε σχολείο. Και τότε ξεκίνησαν και λέει, τι θα κάνουμε, ρε παιδιά, λέει, πού θα τα πάμε αυτά τα παιδιά, λέει. Πάλι βραδινή απογευματινή βάρδια και σιγά σιγά ψάχνανε χώρους για σχολείο. Και αυτό το κτίριο που βλέπουμε εδώ, που φαίνεται λίγο πιο πάνω από το τζαμί, το μπλε, εδώ μας φιλοξένησε σαν λύκειο λειτουργήσε. Το λύκειο Γλάφκης, όταν πρωτολειτουργήσε στο χωριό.
Και μάλιστα τα εργαστήρια, αυτό που γράφει κρικρί και το μπλε, το ένα ήταν εργαστήριο πληροφορικής, το άλλο ήταν πάλι με φυσικές επιστήμες και έτσι ξεκίνησε το σχολείο. Αποτέλεσμα δηλαδή όλων αυτών ήταν ότι εσείς ζητάγατε τη μόρφωση. Μπράβο. Να έρθει η μόρφωση εδώ στο χωριό. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή στο χωριό να έχουμε γυμνάσιο, λύκειο και ΕΠΑΛ. Πρώτο, το μεγαλύτερο χωριό είναι ο Κένταβρος, το πρώτο χωριό ας πούμε, και μετά έρχεται ο Εχίνος. Και ερχόμαστε εμείς. Είναι από τα χωριά που υπάρχει ζωντάνια. Δηλαδή το απόγευμα υπάρχει κίνηση. Γεμίζει όλη εδώ η πλατεία, εδώ, ας πούμε, το καφενείο γεμίζει. Ακριβώς, γιατί είναι και στην πλατεία, μαζεύονται και οι γυναίκες και τα παιδιά. Έχει κοράν κουρσού, ας πούμε, που κάνει το καθηγητικό, που όπως το λένε. Έχει το δημοτικό, έχει τα φροντιστήρια, έχει γενικά ζωντάνια. Απλά δεν έχει δραστηριότητες, δεν έχει εναλλακτικές Δεν λύσεις. έχει κάπου να πάνε τα παιδιά να παίξουν σκάκι, Ακριβώς. να παίξουν ένα παιχνίδι, μόνο τη βιβλιοθήκη. Δεν έχουμε γήπεδο, Ένα μπάσκετ, δεν έχουμε τίποτα. Πολλές φορές σαν διέξοδο βρίσκουν τις αυλές των σχολείων. Ναι. Πηδάνε τα κάγκελα, μπαίνουν στην αυλή για να παίξουν. Γιατί δεν υπάρχει χώρος, ας πούμε, που θα μπορούσε κάπου να φιλοξενήσει τα παιδιά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και γι' αυτό αυτή η ομάδα δεν προχώρησε, γιατί δεν στηρίχθηκε και Από δεν της έφτιαξαν κανένα γήπεδο να μπορεί να ασχοληθεί, να προχωράει. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτά σε γενικές γραμμές. Είναι μια περιοχή που αξίζει τον κόπο να την επισκεφτεί. Γι' αυτό είμαστε και εμείς εδώ, γιατί εμείς ήρθαμε να αναδείξουμε τις ομορφιές όλων αυτών των μειονοτικών χωριών, τους ανθρώπους τους, τη συνήθεια ζωής τους και να ασχοληθούμε περισσότερο με το να δει ο κόσμος ότι μπορείς να ανέβεις να δεις τουριστικά μια ακόμα περιοχή της χώρας μας. Πολύ φιλόξενος λαός. Αυτό το έχουμε, αυτό το έχουμε δει. Δεν θα κανένας να σας πει τι κάνεις εδώ, ποιος είσαι, γιατί κτλ. Αντιθέτως, θα σε κεράσει έναν καφέ, θα σου πει, θα πιάσει κουβέντα. Αρκεί, ας πούμε, αυτό που λέμε, να αρχίσει σιγά σιγά ο κόσμος να μην φοβάται, να τα επισκέπτεται, διότι και αυτοί θέλουν, ας πούμε, από κάπου να βγει κανένα. Αυτό μας είπανε και σε ένα άλλο χωριό, ότι σε ευχαριστούμε που ήρθες, γιατί μας είδες σαν ανθρώπους. Ακριβώς. Και χαιρόμαστε που ήρθες εδώ. Οι δρόμοι πλέον είναι ανοιχτοί. Δεν είναι όπως παλιά, με μπάρες, αποκλεισμοί και ιστορίες. Και είναι και ασφάλτορος παντού. Άρα, επισκέψιμος τόπος, αξίζει τον κόπο να έρθει ο κόσμος να τον δει, να τον επισκεφτεί. Να δει και τους ανθρώπους του, που είναι όλοι φιλόξενοι και φιλόκαρδοι. Σε ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε. Σου εύχομαι να πετύχεις όλες τα σχέδια. Να είστε καλά κι εσείς. Ό,τι καλύτερο και σε εσάς, και μακάρι να μην μας ξεχνάει ο κόσμος. Γιατί υπάρχουμε κι εμείς και είμαστε εδώ, σας περιμένουμε. Και είστε οι καλύτεροι. Έρχεστε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε γερός. Να μας βλέπετε. Να είστε καλά. Καλή επιστροφή. Να μην μας ξεχνάει ο κόσμος, γιατί υπάρχουμε και εμείς. Με αυτή τη φράση, χαραγμένη στο μυαλό μας, κλείνουμε το δεύτερο μέρος του οδηπορικού μας στα απομακοχώρια της ορεινής Ξάνθης. Έχουμε όμως και συνέχεια. Αν σας άρεσε το επεισόδιο, κάντε ένα like και μία εγγραφή στο κανάλι μου. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.